ποντώνε μαμοντές λες. Sorry life στο καρδό ποντώνε μαμοντές λες. Χωρίς εσεγγύς έρχεται αούτον αδάκες. Χωρίς εσεγγύς έρχεται αούτον αδάκες. Αούτον αδάκες. Τεσόνι σε βδιά εμβάρι πουλί μάνα θέματο. Τεσόνι σε βδιά εμβάρι πουλί μάνα θέματο. Πουλί μάνα θέματο. Τίποτα μου το βαέτο να ακούω και τρόμαζω. Τίποτα μου το βαέτο να ακούω και τρόμαζω. Τα μέρα το έκαθον εστέρω κι αναστέναζω. Τα μέρα το έκαθον εστέρω κι αναστέναζω. Τερώ κι αναστέναζω. Τα τραγούδια του ποντιακού λαού αποτελούν τη μέγιστη έκφραση της ποντιακής ψυχής, της αναμνήσης των εθνικών συμφορών αλλά και του παλιού μεγαλείου. Αναδεικνύουν την ενότητα και την εθνική συνέχεια. Η μουσική αυτή παράδοση μετράει 10 αιώνες στον Πόντο, ενώ μετά το 1923 ταξίδεψε προφορικά σε μια νέα πατρίδα. Οι κύριοι εκπρόσωποι και εκφραστές της συλλογικής μουσικής μνήμης που χαρακτήριζε ανέκαθεν όλες τις εκφάνσεις της καθημερινότητας του ιδιαίτερου αυτού μουσικού πολιτισμού ήταν οι λιράριδες. Με την επόμενη γενιά πόντιων λιράριδων γεννημένων στις νέες πατρίδες πλέον και την ανάπτυξη της δισκογραφίας, υπήρξε μια ομογενοποίηση του ύφους η οποία άφησε στην άκρη παλαιότερες τεχνικές και υιοθέτησε ένα συγκεκριμένο τρόπο παίξηματος. Η σημερινή γενιά μουσικών και τραγουδιστών
επαναφέρει τραγούδια και τεχνικές που τείνουν να χαθούν σε μια προσπάθεια ιστορικής συνέχειας αλλά και ουσιαστικής εξέλιξης της ποντιακής μουσικής. Αυτόν τον σκοπό θα λέγαμε πως υπηρετούν και τα λευτοκάρια. Έχοντας βιωματική σχέση και μελετώντας τη μουσική του πόντου, επιλέγουν να παίζουν παραδοσιακούς σκοπούς και τραγούδια από την αστήρευτη μουσική παράδοση της Μαύρης Θάλασσας. Με αυτιά και ορίζοντες ανοιχτούς προς όλα τα είδη της μουσικής πειραματίζονται, με στόχο μέσα από τον ήχο τους και το προσωπικό τους φίλτρο να αποτυπώσουν με μια πιο φρέσκια και σύγχρονη ματιά τη μουσική αυτή.
υπήρξα καθηγητής στο Τμήμα Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης, όπου κύρια μαθήματα που δίδασκα ήταν αφενός μεν η ποιητική, δηλαδή η σύνθεση, στα πρότυπα της παραδοσιακής μουσικής, όπως και η λύρα πόντο. Ο Γιάννης Τσανασίδης, φοιτητής μου στην λύρα και στο προπτυχιακό και στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα, στην συνεργασία μας κάποια στιγμή ασχοληθήκαμε και με το κομμάτι το δημιουργικό. Το σχήμα δημιουργήθηκε γύρω από ένα πυρήνα του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, με αφορμή μια πτυχιακή συναυλία του Γιάννη. Ίσως να ήταν και λίγο συγκυρία το ότι βρέθηκα εγώ εκεί. Μόλις λίγα χρόνια πριν είχα αρχίσει να ασχολούμαι με τα ποντιακά σαν παίχτης, δηλαδή ενώ τα είχα βίωμα δεν είχα παίξει ποτέ. Με τα παιδιά γνωριζόμασταν, επομένως έγινε ένα κάλεσμα και με αφορμή αυτή τη συναυλία, χωρίς να το ξέρουμε και χωρίς τότε να έχει πάρει σάρκα και οστά το όλο σχήμα, έγινε έτσι η πρώτη επαφή. Επειδή έχω και εγώ μια ιδιαίτερη σχέση με την συγκεκριμένη μουσική, καθότι η καταγωγή μου είναι εξ ολοκλήρου από εκεί, είμαι τρίτης γενιάς ποντιακής καταγωγής. Αυτό που μου αρέσει ιδιαίτερα στα παιδιά είναι ότι προσεγγίζουν αυτή τη μουσική με τον παλιό, ας πούμε, τρόπο. Στην πόρτα σαν νύχτων, αμάν κι αν και έρχομαι ανασκάψον, αμάν κι αν και έρχομαι ανασκάψον, αμάν μόντες έρχομαι στην πόρτα σαν νύχτων, πουλί μ' ανοίξον, γιατί μεν το γυρστήμα να στα βήξον, πουλί μ' τα βήξον, ρίζα μ' τα βήξον. Αρχικά θα πω πως είμαι ευλογημένος στο χόμπι μου να το κάνω σχεδόν καθαρά επάγγελμα. Μπορώ να δω όλες τις προοπτικές της μουσικής του ποντιακού χώρου, είτε από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση που είμαι ως καθηγητής, είτε από την τριτοβάθμια, είτε από τα ιδιαίτερα που έχω χρόνια σαν δάσκαλος ποντιακής λύρας, είτε ενεργά ως παίκτης σε πανηγύρια, χορούς, γάμους και διάφορες εκδηλώσεις. Τα λευτοκάρια είναι κάτι
ξεχωριστό θεωρώ μέσα σε όλο αυτό το φάσμα της ποντιακής μουσικής, καθώς έχει μια διαφορετική προσέγγιση η οποία λείπει από όλους τους χώρους πέραν του ακαδημαϊκού, μέσα στον οποίο χώρο θεωρώ ότι εμείς οι ίδιοι το θέσαμε ως ερώτημα αρχικά, ως στόχο αργότερα και ως επίτευξη θεωρώ αυτού του στόχου στο τέλος. Δυσκολεύομαι να σκεφτώ πότε είπαμε παιδιά, σήμερα θα κάνουμε πρόβα. Και ήταν πρόβα, έτσι με κεφαλαία, ότι θα κάνουμε πρόβα. Συνήθως είναι θα πιούμε τον καφέ μας, θα κουτσοβολέψουμε, θα τα πούμε λίγο και μετά θα βγάλουμε και τα όργανα και θα αρχίσουμε να σκαλίζουμε. Δηλαδή, συνήθως είναι ό,τι βγει εκείνη την ώρα. Α, πω, άκουσα και αυτό, έλατε λίγο να το περάσουμε. Πω, τώρα θυμήθηκα και αυτό το σκοπό. Έλα λίγο να το δούμε, μας αρέσει. Βασικότερο χαρακτηριστικό της μπάντας είναι ο ήχος της. Το ότι παίζουμε και τα δύο όργανα, και η λάφτα και η λύρα, τις μελωδίες μαζί. Και ο καθένας με τον ρόλο του αποδίδει ένα κομμάτι με τον καλύτερο τρόπο. Ένα βουράντσα τζόμπα, λεφτό καρίκαν τζόμπα. Ένα βουράντσα τζόμπα, λεφτό καρίκαν τζόμπα. Μαλάτα συντζόμπα μου καντουρεύω κορτσόπα. Μαλάτα συντζόμπα μου καντουρεύω κορτσόπα. Εσιόνιγα, ρε γονε πατούλιγα. Εσιόνιγα, ρε γονε πατούλιγα. Si sinalunti manayantar no pometiliga. Si sinalunti manayantar no pometiliga. Ελλάνας μονάζω σε καντζία θα βάζω σε. Ελλάνας μονάζω σε και καντζία θα βάζω σε. Σε καπνού το τσάκωμα θα πονεγκάζωσε. Σε καπνού το τσάκωμα θα πονεγκάζωσε. Έχει άνοιγα ρε γονε πατούλιγα. Έχει άνοιγα ρε γονε πατούλιγα. Si sinalun timanayantar no pometiliga. Si sinalun timanayantar no pometiliga. Τα φίλματα σεκέρι καλατζή σαμόνελ. Τα φίλματα σεκέρι καλατζή σαμόνελ. Αχαιρούμε στη ζωή πόσο ζούμε τσι εξέρ. Αχαιρούμε στη ζωή πόσο ζούμε τσι εξέρ. Έχει άνοιγα ρε γονε πατούλιγα. Έχει άνοιγα ρε γονε πατούλιγα. Si sinalun timanayantar no pometiliga. Si sinalun timanayantar no pometiliga.
και νεγόνα οικοζήσει. Καλιόν με τα χερόπας ανοίξω το ταφύσι. Και να αναθέμα σας ρήμα, αναθέμα σας ξένα. Και να αναθέμα σας ρήμα, αναθέμα σας ξένα. Και ξέρω ψωμί να σε τρώγα, ξέρω ψωμί να σε τρώγα και σε μνέμεται σένα. Ξέρω ψωμί να σε τρώγα, ξέρω ψωμί να σε τρώγα και σε μνέμεται σένα. Και να αναθέμαν και αναθέμαν και νεώνα οίκον ζήσει. Καλιόν με τα χερόπας ανοίξον το ταφύσι. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη από πατέρα Πόντιο, με τους γονείς του να έχουν έρθει από τον Ιξάρ, από την περιοχή του Εύξηνου Πόντου. Η μητέρα μου, Ντόζα Γκλιβέρη, Θεσσαλονίκη, μισή Θρακιώτισσα, μισή Ντόπια. Και εγώ τελικά μάλλον βγήκα λίγο παραπάνω Πόντια, οπότε κάποια στιγμή και εκεί που έψαχνα τι θα κάνει αυτή η φωνούλα σαν παιδάκι, κάποια στιγμή κατέληξα ότι τελικά μάλλον ποντιακά θέλω να τραγουδήσει, εκεί κοντά στην εφηβεία μου. Και εκεί άρχισα να τραγουδάω και άρχισα να τραγουδάω ποντιακά. Τι ζυγανάς τώρα γίνοι έκαψεντε μον τύψιν. Τι ζυγανάς τώρα γίνοι έκαψεντε μον τύψιν. Κι δίδρομο να παγώνει να ελέπω το πουλί. Κι διδρόμο να παγώνει να ελέπω το πουλί. Εσύ διαβαίνσου μπαρχαρόι, οι μόροι πάντα κλαίγουν. Εσύ διαβαίνσου μπαρχαρόι, οι μόροι πάντα κλαίγουν. Ρε σε κάτι βενσκάνοι, τα κιόσε δασπαγέλουν. Ρε σε κάτι βενσκάνοι, τα κιόσε δασπαγέλουν. Το σημαντικότερο κίνητρο και ο λόγος ο οποίος ξεκίνησα να παίζω μουσική είναι γιατί μου είχε προκύψει ένα θέμα στην ομιλία. Είχα ένα πρόβλημα ταχυλαλίας, το οποίο αυτό μου δημιουργούσε και κέρδιασμα και κόμπιασμα, ας πούμε. Και ως παιδάκι, ξέρεις, είχα αντιληφθεί το ότι μέσα από το ρυθμό, μέσα από το χορό και από τη μουσική, κατάφερνα να το λύνω αυτό. Επομένως, χόρευα και έπαιζα μουσική για να δημιουργώ αυτή την ψευδαίσθηση της ασφάλειας, κατά κάποιο τρόπο. Οπότε έγινε με πολύ φυσικό τρόπο. Ήρθε όλο αυτό για να μου καλύψει μια ανάγκη και έγινε και τρόπος ζωής.
Ξεκίνησα να ασχολούμαι με την ποντιακή λύρα 9 χρονών, με δάσκαλο τον Θόδωρο Βεριώτη. Κατάγομαι από τη Ράχη Βερίας, ο πατέρας μου, και η μητέρα μου από τον Τετράλοφο Κοζάνης. Είχα την ευλογία, θα έλεγα, το να έχω βιωματική σχέση με αυτή τη μουσική, την ποντιακή μουσική, και θεωρώ πως αυτό πραγματικά με βοήθησε ώστε να εξελιχθώ και να πάρω τις αποφάσεις που πήρα για το μέλλον, είτε σε επίπεδο σπουδών, είτε σε επίπεδο καλλιτεχνικών επιλογών. Προσπαθούμε να αγκαλιάσουμε κατά κύριο λόγο, πέραν από την ελληνική ποντιακή μουσική και τη μουσική που άφησαν οι προγόνοι μας και εξελίχθηκε πίσω στην πατρίδα, τον Εύξηνο Πόντο, το σημερινό Καραντενίζ, ακούγοντας κατά κύριο λόγο παλιούς λιράριδες, πρώτης γενιάς, όπως θα τους χαρακτηρίζαμε, πρώτης γενιάς, να πούμε ότι είναι αυτοί που γεννήθηκαν πριν την ανταλλαγή. Πρώτης γενιάς χαρακτηρίζουμε τους λιράριδες, και αυτό ήταν και το θέμα της διπλωματικής μου, που ουσιαστικά ήρθαν από τον Πόντο παίκτες, δηλαδή παίζανε ήδη στον Εύξηνο Πόντο. Η κορφέ παλαλουτώνε, έλα
dorte palalo tore lange versa karsha. Θα θέλαμε το επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι ο Γετίμογλης, να το αφιερώσουμε στη μνήμη του Χρήστου Τσενεκίδη, ο οποίος το έπαιζε στα γλέντια και ήταν από τα αγαπημένα του. Η πρώτη μου επαφή με τον Ιάκωβο ήταν στο πανεπιστήμιο. Γνωριζόμασταν τουλάχιστον 2 μήνες, αλλά δεν έτυχε ποτέ να παίξουμε μαζί. Πριν μπούμε δηλαδή στην διαδικασία αυτού του πτυχιακού ρεσιτάλ και ξεκινήσουμε να προβάρουμε τα κομμάτια που είδαμε να παίξουμε, η πρώτη μας μουσική συνάντηση ήταν σε ένα πανηγύρι στην Πτολεμαΐδα, όπου κληθήκαμε να παίξουμε εγώ λύρα και αυτός να με συνοδεύσει με τη λάφτα του. Ήτανε τρομακτικό το συναίσθημα που ένιωσα, το ότι μπορεί ένα τέτοιο όργανο να συνοδεύσει και όχι απλά να συνοδεύσει, αυτό που είπα, να παίξει τη μονοφωνική μελωδία έτσι όπως την αποδίδει η λύρα, να πατήσει ακριβώς πάνω στις νότες της λύρας. Και αυτό που μου έκανε πραγματικά εντύπωση ήταν ότι ούτε έναν σκοπό από τους 30 που έπαιξα μέσα στο πρόγραμμα, ούτε σε ένα σκοπό δεν υστερούσε. Μπορούσε να είναι πάντα βράχος, δίπλα μου και να με συνοδεύσει με αρτιότητα, με όλη την τελειότητα που θα έβγαινε αυτό σαν ένα μουσικό αποτέλεσμα. Εξεπλάγει, αυτό έχω να πω. Παρόμοια όργανα, λάφτες, σούτια, κανονάκια, σάζια, στη δισκογραφία της ποντιακής μουσικής υπάρχουν και υπήρχαν από παλιότερα. Αλλά αυτό συνέβαινε μόνο στη δισκογραφία. Στα live πολύ σπάνια έβλεπες
κάποιος να επιλέξει να έχει μαζί του αυτά τα όργανα. Ίσως και ένα λίγο πρακτικό δηλαδή το ζήτημα. Στο πανεπιστήμιο η έρευνα είναι απαραίτητη. Δηλαδή κοντά στην πράξη και δημιουργία, στην ερμηνεία και εκτέλεση, πρέπει να γίνεται και έρευνα. Και κάτι το οποίο νομίζω έχει ξεκινήσει και θα συνεχίσει να γίνεται, και αυτό μπορεί να συμβάλλει πολύ ουσιαστικά και δημιουργικά σε οποιαδήποτε κατεύθυνση έχει ένας μουσικός στο μυαλό του, στο νου του να ακολουθήσει. Η δυσκολία σε όλο αυτό ήταν το ότι δεν έχω τεκμήριο. Δεν έχουμε καταγραφές ούτε από ταμπουράδες, ούτε από λάφτες, σούτια, επίσημες καταγραφές στη δισκογραφία, που να τις πάρω, να τις μιμηθώ και να έχω σημείο αναφοράς, για να ξέρω πώς να παίξω. Επομένως, καλούμε εγώ στο σήμερα, με τη λάφτα στα χέρια ως μέσο, να βρω έναν τρόπο με τον οποίο θα μπορούσα να αποδώσω το ποντιακό ιδίωμα. Για να το κάνω αυτό λαμβάνω υπόψη πολλά πράγματα. Δηλαδή, λαμβάνω υπόψη πώς παίζουν τα λαούτα. Είτε σε γειτονικές παραδόσεις, είτε και σε μακρινές παραδόσεις. Πώς παίζανε λαούτο στην Κρήτη, πώς παίζανε λαούτο στη Θράκη, αν υπάρχει σήμερα στην Τουρκία λαούτο ή στην περιοχή του Πόντου γενικότερα, πώς παίζει, πώς παίζαν τα μπασοκύθαρα στο ρεμπέτικο, γιατί παίζαν έτσι, τι σκέφτονται και παίζουν έτσι, γιατί αποφεύγουν εκείνο όταν παίζουν με μη συγκερασμένα όργανα. Επομένως, λαμβάνοντας υπόψη όλα αυτά, καλούμε στο να φτιάξω ουσιαστικά, στο να βρω έναν τρόπο με τον οποίο θα αποδώσω αυτό το ιδίωμα. Υπάρχουν αναφορές βυζαντινές, από τα βυζαντινά χρόνια, που λένε ότι οι αχλαδόσχημες λύρες συνοδεύονταν από λαούτα της εποχής, λαούτα ή ούτια. Ουσιαστικά αυτό ήταν και η αφορμή. Βέβαια, τα διαστήματα των δύο οργάνων ουσιαστικά μπορούν να συνυπάρξουν, δηλαδή η λάφτα μπορεί όχι απλά να συνοδεύσει τη λύρα, αλλά να παίξει ακριβώς αυτό το πράγμα που παίζει η λύρα με τα διαστήματα της λύρας. Όσον αφορά τη φωνή, θεωρώ ότι είναι πιο σπάνιο να συναντήσουμε στην ποντιακή μουσική γυναικεία φωνή. Την Νατάσα, πέρα από την προσωπική μου άποψη, το θεωρώ πολύ χαρισματική, θεωρώ ότι μπορεί να αποδώσει το ποντιακό ύφος έτσι όπως του αρμόζει. Έτσι όπως θα το απέδιδε ένας άντρας ή οποιοσδήποτε ο οποίος θα ήταν γνήσιος γνώστης και εκφραστής αυτού του είδους. Η ποντιακή μουσική πέρασε από πολλά στάδια επεξεργασίας. Γίνανε, θεωρώ, τρομερά λάθη στο παρελθόν και καλά είναι και αυτά τα λάθη, γιατί μέσα από αυτά τα λάθη μπορούμε να μάθουμε, να γινόμαστε καλύτεροι και να βελτιωνόμαστε συνεχώς. Προοπτική ενός καλλιτέχνη πόντιου στο σήμερα ή ενός συγκροτήματος όπως είμαστε εμείς είναι το να
αξιοποιεί δημιουργικά όλα αυτά τα μουσικά στοιχεία του και τα ερεθίσματα του περιβάλλοντος του, πατώντας όμως στέρεα πάνω σε βάσεις που έθεσαν οι παλαιότεροι, και όταν λέω για παλαιότερους εννοώ ακόμα και πριν το Γόγο, ο οποίος θεωρείται ο αναμορφωτής και ο πατριάρχης της ποντιακής μουσικής. Φαντάζομαι πως η νεολαία στρέφεται στην παραδοσιακή μουσική, ίσως γιατί βαρέθηκε να ακούει πράγματα που στην ελληνική μουσική βιομηχανία έχουν μείνει σε ένα σημείο και δεν πηγαίνουν παραπέρα. Οπότε ίσως ψάχνουν έναν τρόπο να εκφραστούν, το οποίο βέβαια κρύβει πάρα πολλούς κινδύνους. Γιατί μιλάμε για μια μουσική την οποία δεν μπορείς να πας σε μια σχολή, ακόμη και στη δική μας, και να βγεις από αυτή τη σχολή μέσα σε 4 χρόνια και να πεις «εγώ τώρα ξέρω παραδοσιακή μουσική». Δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα γραμμένο και ακόμη και αυτά που είναι γραμμένα δεν μπορείς να τα αποτυπώσεις όπως θα τα τραγουδήσεις, όπως θα τα παίξεις. Οπότε είναι βιωματικό ζήτημα. Η πορεία ενός λιράρη είναι όπως η καλλιτεχνική πορεία ενός λιράρη είναι όπως τη σχολική πορεία ενός μαθητή, την εκπαιδευτική, την εκπαίδευση δηλαδή. Ουσιαστικά στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση που αφορά το νηπιαγωγείο και το δημοτικό, ο λιράρης πρέπει να μαθητεύσει δίπλα σε ένα δάσκαλο και να ξεκινήσει σιγά σιγά να παίζει σε χορευτικά συνοδεύοντας χορό. Γιατί η μουσική είναι συμφασμένη με το χορό.
Η δευτεροβάθμια εκπαίδευση που αφορά το γυμνάσιο και το λύκειο, η δουλειά του λιράρι, αφού έχει περάσει από το πρώτο στάδιο, είναι το να ξεκινήσει να κάθεται σε παρές, τα γνωστά σε εμάς μουχαπέτια ή παρακάθια τα λένε κάποιοι, με τα γνωστά τσίπουρα και τους μεζέδες. Θυμάμαι τη φράση ενός πολύ καλού μου φίλου, μεγάλου φίλου εννοώ, το ότι αν δεν κάτσεις σε ένα τραπέζι να παίξεις μία ώρα τον ίδιο σκοπό, δεν θα μάθεις ποτέ να παίζεις λύρα. Το κατάλαβα 15 χρόνια μετά, αφού άκουσα αυτή τη φράση. Η τριτοβάθμια εκπαίδευση ενός μαθητή που αφορά το πανεπιστήμιο, στο φάσμα του λιράρι αφορά αυτό που λέμε στην αργό πατάρι. Δεν περνάνε όλοι στο πανεπιστήμιο, δεν περνάνε όλοι στο πατάρι. Θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε γνώθει σε αυτόν ως λιράριδες και πρέπει απαραίτητα να έχουμε αποφοιτήσει σχεδόν με άριστα από τις προηγούμενες βαθμίδες για να περάσουμε στην τριτοβάθμια αυτή εκπαίδευση. Είναι κοινωνικό νομίζω το ζήτημα, το ότι δεν υπάρχουν πολλές γυναίκες τραγουδίστριες. Είναι πολύ δύσκολο και για τις ίδιες νομίζω να αποφασίσουν ότι μπορώ να βγω έξω και να τραγουδήσω ποντιακά, δεν κάνω κάτι κακό.